2-1. Λάτσο. Καλά ρε μαλακό, Παναγιωτίδης έκανε. Σχολείο θα πας αγόρι. Ο Βιλγιανίδης. Παναγιωτίδης. Ναι, Γιώργο. Μικρά καλά πήγατε. Ολυμπιακή. Καλά πήγατε. Αφού είχατε μούτρο και εσύ τώρα κέρδισε μέσα στα μουτανιά και πες δεν θέλω ρε παιδιά. Λάτσο. Τρίλε. Στο σχολικό όλα τα χάλα. όλος σας παντούλας χαλίζω. Ένα πέναντι ένα στο τσάπ. Και το βλέπεις από την αντίθετη πλευρά. Εννοείται. Να πάρω πόσα. Δύο βγήκανε, ένα αυτό και ένα Αλέξη. Δέσκα, θες το μαμούτσι που διαφήμιζε τις πινακίδες. Καλημέρα.